Μια φορά και έναν καιρό ήταν ο κύριος Ποντικός, ο οποίος ήθελε να παντρέψει την κόρη του με τον πιο δυνατό που υπάρχει. Κόρη μου, είσαι πολύ ωραία. Και θέλω να σε Και θέλω να σε παντρέψω με το πιο δυνατό αυτό. Εντάξει, παπά, τότε τι εσύ. Φεύγει λοιπόν και πάει στον κύριο Ήλιο, που θεωρεί ότι είναι ο πιο δυνατός από όλους. Γεια σου, Ήλια. Θα ήθελα να παντρευτείς την κόρη μου που είσαι τόσο δυνατός. Δεν είμαι εγώ πιο δυνατός, ο πιο δυνατός είναι ο κύριος Ήλιος. Φεύγει λοιπόν και πάει στον κύριο Σύννεφο. Κύριε Σύννεφο, θα μπορούσε να παντρευτείς την κόρη μου. Δεν είμαι εγώ πιο δυνατός, ο κύριος Βοριάς είναι. Καλά. Φεύγει λοιπόν και πηγαίνει στον κύριο Άνεμο, στον κύριο Βοριά. Εσύ δεν μπορεί να παντρευτείς την κόρη μου. Όχι, δεν μπορώ. Εσύ είσαι τόσο μεγάλος κάτω. Φεύγει λοιπόν ο Ποντικός και πηγαίνει στον κύριο Κάστρο. Κύριε Κάστρο, θα παντρευτείς την κόρη μου. Δεν μπορώ να την παντρευτώ εγώ, επειδή δεν είσαι πολύ δυνατός, από δίκαιο είναι πιο δυνατά. Γιατί μου τρώνε τους τοίχους.